και να στρίψω το τιμόνι έτσι με τον τρόπο που είπαμε και να το διορθώσω σιγά σιγά. Και τώρα πατάω λίγο γκάζι, παίρνει φόρα, πατάω συμπλέχτη τέρμα, αφήνω το γκάζι, πιάνω το μοχλό και βάζω τη δεύτερη. Γεια σας και πάλι από τη Σχολή Οδηγών Φλέγκας. Πάμε σήμερα να δούμε το αυτοκίνητο, να το οδηγήσουμε. Θα πάμε να δούμε πώς είναι το αυτοκίνητο, να δούμε τα πεντάλ, τις ταχύτητες, να ξεκινήσουμε πρώτη Δευτέρα και να προσπαθήσουμε να το κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Μην το βλέπετε δύσκολο, εύκολο είναι, αρκεί να προσέξετε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το αυτοκίνητό μας. Ταχύτητες, χειρόφρενο, τιμόνι, οι διακόπτες πίσω από το τιμόνι εδώ πέρα, ο ένας ο διακόπτης είναι για τους καθαριστήρες και ο άλλος ο διακόπτης εδώ πέρα είναι για τα φλας. Τιμόνι, ταχύτητες, χειρόφρενο και τα πεντάλ κάτω, εδώ πέρα έχουμε τα πεντάλ, 1, 2, 3, το πρώτο αριστερά είναι ο συμπλέχτης, πατιέται με το αριστερό πόδι, το μεσαίο είναι το φρένο και το άλλο τέρμα είναι το γκάζι. Ξαναδείχνω με το σωστό τρόπο, με το αριστερό πατάω το συμπλέχτη, με το δεξί πατάω φρένο και γκάζι. Ο συμπλέχτης κάνει δύο δουλειές. Η πρώτη δουλειά είναι πατάω το συμπλέχτη και αλλάζω ταχύτητες. Εντάξει. Η δεύτερη δουλειά είναι να μας βοηθάει να ξεκινάμε ομαλά το αυτοκίνητο και όταν θέλουμε να σταματήσουμε, ας το πούμε μια τρίτη δουλειά, για να μην σβήσει το αυτοκίνητο, πατάω και το συμπλέχτη τέρμα. Και εδώ πέρα έχουμε το μοχλό αλλαγής ταχυτήτων. Έχουμε 5 ταχύτητες προς τα μπροστά και μία προς τα πίσω. Η πρώτη ταχύτητα για να μπει πρέπει να πατήσω το συμπλέχτη, να το μάθουμε τώρα που είναι σβηστό το αυτοκίνητο. Πατάω το συμπλέχτη και για να πάω στην πρώτη ταχύτητα αριστερά και πάνω είναι η πρώτη. Πιάνω έτσι το μοχλό για να το βλέπετε. Για να πάω στη δεύτερη κρατάω το μοχλό αριστερά, περνάει από το κενό νεκρό και εδώ είναι η δεύτερη. Για να πάω στην τρίτη βγάζω κενό νεκρό, τον αφήνω ελεύθερο το μοχλό και εδώ που μένει πάνω είναι η τρίτη. Για να πάω στην τέταρτη, ευθεία κάτω από την τρίτη είναι η τέταρτη. Τραβάω ίσια το μοχλό πίσω και τέρμα κάτω είναι η τέταρτη. Βγάζω κενό νεκρό και για να πάω στην πέμπτη πάω δεξιά και πάνω είναι η πέμπτη ταχύτητα. Κενό πάλι εδώ. Και για να πάω στην όπισθεν, το δικό μου το αυτοκίνητο έχει και ένα κουμπάκι από κάτω εδώ πέρα, ο μοχλός. Εδώ το πατάω το κουμπάκι αυτό, πατάω το κουμπάκι και το πάω αριστερά και πάνω είναι η όπισθεν. Και βγάζω το μοχλό πάλι προς τη θέση του κενού νεκρού, χωρίς το κουμπάκι ή με το κουμπάκι προς τα πίσω. Και πώς καταλαβαίνουμε τώρα ότι είναι κενό νεκρό? Εάν παρατηρήσετε σε ένα φυσιολογικό αυτοκίνητο, να μην είναι κάποιο χαλασμένο, ξεχαρβαλωμένο ας το πούμε, πρέπει να παίζει ο μοχλός αριστερά και δεξιά για να είναι το κενό νεκρό, ενώ όταν έχει ταχύτητα παίζει πολύ λίγο. Εγώ θα το πω με ένα πιο διαφορετικό τρόπο. Για να έχει κενό νεκρό, αυτοί που ξέρουν να οδηγούν για μένα θα το εντοπίσουν κάνοντας το μοχλό προς τα αριστερά. Βλέπετε, προς τα αριστερά. Κάνω εγώ αυτό, προς τα αριστερά. Ενώ όταν έχει ταχύτητα, κοιτάξτε, έβαλα την τρίτη, δεν κάνει αριστερά. Να βάλω την πρώτη, δεν κάνει αριστερά. Κουνιέται λίγο. Ενώ στο κενό νεκρό, κοιτάξτε πόσο παίζει ο μοχλός. Ξαναδείχνω άλλη μία φορά πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη και πέμπτη ταχύτητα. Πατάω το συμπλέχτη εννοείται και πάω στην πρώτη αριστερά και πάνω είναι η πρώτη. Για να πάω στη δεύτερη κρατάω το μοχλό αριστερά και πάω στη δεύτερη. Για να πάω στην τρίτη σμπρώχνω το μοχλό στο κενό νεκρό και πάνω είναι η τρίτη. Πάει ελεύθερα μόνος του προς τα δεξιά. Κοιτάξτε λίγο πάλι από τη δεύτερη. Δεν χρειάζεται να το πάω εγώ δεξιά. Πάει μόνος του μοχλός δεξιά. Δηλαδή σμπρώχνω λίγο μπροστά και μόλις τον αφήσω ελεύθερο έρχεται μόνος του δεξιά. Και πάνω είναι η τρίτη ταχύτητα. Κάτω από την τρίτη είναι η τέταρτη, όπως δείχνει εδώ το σχεδιάγραμμα. Πάω ευθεία, τέρμα κάτω η τέταρτη. Και για να πάω στην πέμπτη είναι κενό, νεκρό, όπως θέλετε πέστε το, δεξιά και πάνω είναι η πέμπτη. Εντάξει, από την τέταρτη, εδώ πέρα. Κενό, δεξιά, πάνω είναι η πέμπτη. Τραβάω λίγο πίσω, είναι κενό, νεκρό. Πώς το ελέγχω? Κάνοντας το μοχλό έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε και έτσι, πολλοί κάνουν αυτό, ενώ έχει ταχύτητα. Αριστερά δεν πάει όμως, άρα δεν είναι κενό νεκρό. Για να είναι κενό νεκρό, εδώ στη μέση που δείχνει αυτή η γραμμούλα και το ελέγχω κάνοντας αυτή την κίνηση προς τα αριστερά.
Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λίγο το χειρόφρενο. Το χειρόφρενο τώρα εδώ πέρα έχει ένα κουμπάκι. Πολλές φορές πάμε να το κατεβάσουμε, δεν κατεβαίνει. Πατάω το κουμπί, δεν κατεβαίνει. Για να κατέβει το χειρόφρενο πιο εύκολα, πιο άνετα, κουνάω λίγο το χειρόφρενο προς τα πάνω, το σηκώνω λίγο προς τα πάνω και βλέπετε που κουνιέται το κουμπάκι καθώς το σηκώνω. Κοιτάξτε λίγο, εδώ κουνιέται και τώρα που κουνήθηκε πατάω το κουμπάκι και το κατεβάζω κάτω και το αφήνω. Για να δέσω το χειρόφρενο δεν χρειάζεται να πατάω το κουμπάκι, το σηκώνω. 1 κλικ, 2 κλικ, ανάλογα πόσο, σε τι κατάσταση είναι το χειρόφρενο, χρειάζεται και να το σηκώσω και παραπάνω. 2, 3, 4 κλικ το πολύ φτάνει. Στο δικό μου 2 κλικ φτάνουν, σφίγγει. Ξαναδείχνω πώς κατεβαίνει. Το κάνω λίγο πάνω, κουνιέται το κουμπάκι, το κρατάω πάνω και μόλις κουνιέται το κουμπάκι το πατάω και το κατεβάζω σιγά σιγά κάτω μαζί με το κουμπάκι. Και τώρα αφήνω το κουμπάκι αφού κατέβηκε κάτω. Και μετά το αφήνω για να το δέσω χωρίς το κουμπάκι. Να ακουστεί τουλάχιστον 1 κλικ ή 2 κλικ. Αυτό. Καλά μέχρι εδώ. Είδαμε πεντάλ, συμπλέχτη, φρένο, γκάζι. Είδαμε τις ταχύτητες, είδαμε το χειρόφρενο. Αυτό εδώ είναι το τιμόνι. Και από εδώ πίσω έχουμε τα αυτάκια, ας το πούμε, 2 μοχλούς. Ο ένας αριστερά από εδώ πέρα είναι για τα φλας και ο άλλος είναι για τους καθαριστήρες. Να βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο τώρα. Για να πάρει μπρος το αυτοκίνητο, το δικό μου συγκεκριμένα, εάν δεν πατήσω συμπλέχτη δεν παίρνει μπρος. Πολλά καινούργια αυτοκίνητα για να πάρουν μπρος πρέπει να κρατάς το συμπλέχτη πατημένο. Δεν πειράζει αν έχει ταχύτητα ούτε αν δεν έχει. Πειράζει αν πάρει μπρος και έχει ταχύτητα, μην αφήσω το συμπλέχτη και πεταχτεί το αυτοκίνητό μου. Οπότε, για σιγουριά, εάν θέλετε βγάλετε την ταχύτητα να την έχετε στο νεκρό, να μην υπάρχει ταχύτητα στο κυβότιο ταχυτήτων. Και τώρα θα πατήσω το συμπλέχτη τέρμα, εκεί. Το άλλο το πόδι μπορεί να είναι στο φρένο, γυρνάω το κλειδί, ανάβουν τα λαμπάκια. Περιμένω λίγο να σβήσουν τα λαμπάκια, να μου κάνει έναν έλεγχο, ένα check-in, ότι δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Τώρα που είναι σβηστό και τώρα γυρνάω το κλειδί και παίρνει μπρος το αυτοκίνητο. Εφόσον δω ότι δεν έχω λαμπάκια αναμένα, κόκκινα, σημαίνει ότι δεν έχω κανένα πρόβλημα και μπορώ να συνεχίσω. Εάν βάλω μπρος σε λειτουργία το αυτοκίνητο και μου παραμείνουν κάποια κόκκινα λαμπάκια, όπως έχω τώρα εγώ 2 εδώ, δεν πρέπει να ξεκινήσω. Είναι όπως το κόκκινο φανάρι. Το ένα που αναβοσβήνει είναι η ζώνη και το άλλο είναι το χειρόφρενο. Δηλαδή αν λύσω το χειρόφρενο έσβησε το λαμπάκι. Αν το σηκώσω πάλι ανάβει. Τώρα για να σβήσει το άλλο είναι η ζώνη, θα βάλω τη ζώνη μου. Ορίστε και έσβησε. Και για να σβήσει και το λαμπάκι το άλλο που είναι το χειρόφρενο, αυτό το θαυμαστικό ή ρο ελληνικό πι αγγλικό, το λύνω το χειρόφρενο και σβήνει το λαμπάκι. Για να δούμε τώρα από αυτό το διακόπτη εδώ πέρα τα flash. Μόλις το κάνω προς τα κάτω, ανάβει το αριστερό το flash. Το κάνω κάτω, ανάβει το αριστερό το flash. Λίγο πάνω, σβήνει. Για να ανάψω το δεξί το flash, το κάνω προς τα πάνω και ανάβει το δεξί flash. Και λίγο προς τα κάτω σβήνει. Από αυτό το διακόπτη εδώ πέρα είναι οι καθαριστήρες. Συνήθως σχεδόν σε όλα τα αυτοκίνητα οι καθαριστήρες είναι από εδώ. Εκτός από κάτι άλλα Mercedes κάποτε, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα, για το Mercedes το είχαν και από εδώ. Αυτός ο διακόπτης από εδώ είναι για τους καθαριστήρες. Το κάνω 1 κλικ επάνω και λειτουργούν οι καθαριστήρες. Το κάνω κάτω για να ξανακλείσει. Και ανάλογα με την ένταση της βροχής το αυξάνω, το πάω πιο γρήγορα ή πιο πάνω. Το πάω 1 κλικ είναι η πρώτη σκάλα που είναι η αργή, δεύτερο κλικ είναι η συνεχόμενη και τρίτο κλικ είναι η πιο γρήγορη. Ανάλογα με την ένταση της βροχής, εντάξει, αποφασίζουμε και πόσο γρήγορα θα βάλουμε να κάνουν οι καθαριστήρες να καθαρίζουν τα τζάμια. Πάμε τώρα να δούμε πώς ξεκινάει το αυτοκίνητο. Να το δούμε όσο πιο απλά γίνεται. Βάλαμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο, έχουμε βάλει τη ζώνη, θα λύσουμε και το χειρόφρενο. Να το πω μια φορά πριν ξεκινήσουμε. Τι θα κάνουμε αφού βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο? Θα πατήσουμε το συμπλέχτη, θα βάλουμε την πρώτη ταχύτητα, θα λύσουμε το χειρόφρενο και μετά θα πατήσουμε λίγο γκάζι και μετά θα αφήσουμε λίγο το συμπλέχτη για να ξεκινήσει το αυτοκίνητο. Θα το κάνουμε σιγά σιγά, μην βιαστείτε. Στο ξεκίνημα, αυτό που πρέπει να προσέξουμε, πατάω το συμπλέχτη, βάζω την πρώτη, το ξαναλέω, είναι
ότι πρέπει να προσέξουμε να μην αφήσουμε τέρμα το συμπλέχτη όταν ξεκινάει το αυτοκίνητο, αλλά να τον κρατήσουμε, να τον αφήσουμε μέχρι εκείνο το σημείο που θα δούμε ότι ξεκινάει το αυτοκίνητο. Ας το ονομάσουμε μισό συμπλέχτη. Μόλις δω ότι ξεκινάει το αυτοκίνητο, κρατάω εκεί το συμπλέχτη μισόν, περιμένω να κάνει 2-3 μέτρα και μετά σιγά σιγά αφήνω και τον υπόλοιπο. Πάμε τώρα να βάλουμε την πρώτη ταχύτητα, να προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε. Και πατάω το συμπλέχτη τέρμα, πιάνω το μοχλό και πάω στην πρώτη, αριστερά και πάνω. Αριστερά και πάνω είναι η πρώτη. Λύνω το χειρόφρενο, κοιτάω μήπως έχω κόκκινο λαμπάκι, ανάβω αριστερό φλας να ενημερώσω όλους ότι θέλω να ξεκινήσω, κοιτάω και τον καθρέφτη μου, γυρνάω και για την νεκρή γωνία. Και τώρα για να ξεκινήσω πατάω λίγο γκάζι, το δικό μου είναι πετρελαιοκίνητο και να μην πατήσετε λίγο γκάζι ξεκινάει. Καλό είναι όμως να μάθουμε να πατάμε λίγο γκάζι για το ξεκίνημα. Πόσο γκάζι? Κοιτάξτε λίγο το στροφόμετρο εδώ, είναι κάτω από το 10, το 10 είναι 1000 εννοείται, είναι 1000 εδώ το 10. Πατάω λίγο γκάζι να ανέβει στο 1000, στο 10 ή λίγο πάνω από το 10 μέχρι το 1500. Και τώρα, αφού ξαναελέγξω και την νεκρή γωνία και τον καθρέφτη, αφήνω λίγο το συμπλέχτη μέχρι εκεί που ξεκινάει το αυτοκίνητο, κρατάω τώρα το συμπλέχτη, μόλις το δω ότι ξεκινάει, κρατάω το συμπλέχτη και προχωράει το αυτοκίνητο, ωραία, και ξεκίνησε. Και τώρα αφήνω σιγά σιγά το συμπλέχτη τον υπόλοιπο για να προχωρήσω με το αυτοκίνητο. Αυτό. Κοιτάω τις διασταυρώσεις και θα πάμε τώρα να στρέψουμε δεξιά. Ανάβω το φλας προς τα πάνω και θα πάω σιγά σιγά δεξιά και στρίβω το τιμόνι σιγά σιγά, έτσι, αυτό. Θα το δούμε λίγο και το τιμόνι και τώρα για αρχή καλό είναι να πάμε σιγά σιγά με την πρώτη ταχύτητα. Εάν θέλω πατάω λίγο γκάζι, τραβάω το πόδι πίσω μου από το συμπλέχτη για να έχω το πόδι μόνο στο γκάζι. Κανονικά δεν πρέπει, απλά το κάνω για να το βλέπετε εσείς που παρακολουθείτε και πάω σιγά σιγά με την πρώτη. Πολύ βασικό, πρώτη απόπειρα να ξεκινήσω το αυτοκίνητο, μην τρέξετε να βάλετε και τη δεύτερη. Κάντε με την πρώτη λίγο να δείτε πως πάει το αυτοκίνητο και μετά βλέπουμε πως θα το καταφέρουμε. Πάμε δεξιά, ανάβουμε το φλας προς τα πάνω χωρίς γκάζι, δεν πατάω γκάζι και στρίβω σιγά σιγά το τιμόνι. Κοιτάξτε και πως κάνω τα χέρια, εδώ ισιώνω, ωραία, εδώ. Και θα πάω πάλι να στρίψω δεξιά εδώ από τους κάδους, ανάβω το φλας και κοιτάξτε λίγο το χέρι μου, αυτό εδώ θα ξεκινήσει και θα πάει προς τα εκεί. Είναι πολύ σημαντικό να το μάθετε έτσι. Έχω και βίντεο που λέει πώς στρίβω το τιμόνι και τώρα το διορθώνω πάλι, προσέξτε το, να το κάνετε όσο μπορείτε καλύτερα και συνεχίζω πάλι με την πρώτη. Μην προσπαθήσετε να τρέξετε, θα τη βάλουμε και τη δεύτερη, πάω με την πρώτη και θα πάμε σιγά σιγά με την πρώτη. Όταν φοβάμαι, δυσκολεύομαι, αγχώνομαι, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να αφήσω το γκάζι, να μην το πατήσω, να πάει πιο σιγά. Και αν δω τα ζόρια, τότε για να σταματήσω εντελώς το αυτοκίνητο θα πρέπει να πατήσω, να στρέψω δεξιά με φλας εδώ πέρα, να κοιτάξω αριστερά δεξιά και να πατήσω συμπλέχτη τέρμα και φρενάκι για να σταματήσω. Θα το κάνουμε τώρα. Πατάω συμπλέχτη τέρμα και φρένω για να σταματήσω. Το συμπλέχτη τον πατάω για να μην μου σβήσει το αυτοκίνητο. Τώρα έσβησε γιατί δουλεύει το start-stop, το eco. Πατάω το συμπλέχτη τέρμα και φρένω και σταματάω. Βγάζω νεκρό αν θέλω. Πάμε πάλι να κάνουμε το ξεκίνημα. Πατάω συμπλέχτη και πάω στην πρώτη. Αριστερά και πάνω. Το δείχνω. Κρατάω έτσι το μοχλό για να το βλέπετε. Κανονικά το πιάνω έτσι. Αριστερά και πάνω είναι η πρώτη. Και τώρα ανάβω φλας αριστερό, ελέγχω αριστερά, μην έρθει κανένας. Πατάω λίγο γκάζι να μου γκρίσει. Το βλέπω εδώ πέρα να είναι στο 1, στο 10, στο 1000, όπως θέλετε πέστε το, να ανεβαίνει πάνω από το 10. Και αφού κρατάω το γκάζι λίγο σταθερό, αφήνω λίγο το συμπλέχτη μέχρι εκεί που ξεκινάει το αυτοκίνητο. Μισό συμπλέχτη ας το ονομάσουμε. Κρατάω το συμπλέχτη τώρα εδώ. Δεν τον αφήνω άλλο. Και πάω σιγά σιγά. Και τώρα αφού ξεκίνησε μπορώ να αφήσω και το συμπλέχτη, να πάω δεξιά και να στρίψω το τιμόνι έτσι με τον τρόπο που είπαμε και να το διορθώσω σιγά σιγά. Και τώρα πατάω λίγο γκάζι, παίρνει φόρα, πατάω συμπλέχτη τέρμα, αφήνω το γκάζι, πιάνω το μοχλό και βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά,
Αυτό αρχίζει και τρέχει ήδη και μετά πατάω γκάζι αν θέλω. Θα στρίψουμε δεξιά. Επειδή είμαι αρχάριος πρέπει να πάω πιο σιγά, δηλαδή με την πρώτη. Ανάβω το φλας. Πατάω συμπλέχτη τέρμα και λίγο φρένο, να πάω πιο σιγά. Και βάζω μικρότερη ταχύτητα. Έχω τη δεύτερη, βάζω την πρώτη. Εκεί. Και θα πάω σιγά σιγά. Εάν δεν αφήσω λίγο το συμπλέχτη θα μου σταματήσει. Οπότε αφήνω λίγο συμπλέχτη μέχρι εκεί που ξεκινάει το αυτοκίνητο. Για να πάει σιγά σιγά. Και τώρα στην ευθεία αφήνω σιγά σιγά και τον υπόλοιπο. Αυτό. Και θα πάω πάλι να στρίψω δεξιά για να μπορέσω να κάνω πάλι την αλλαγή της ταχύτητας. Θα στρίψω εδώ. Δεν χρειάζεται να πατάμε το συμπλέχτη, ούτε είναι λάθος να τον πατήσουμε. Και τώρα πατάω γκάζι, να δώσω λίγο φόρα. Πατάω συμπλέχτη τέρμα, αφήνω γκάζι. Βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά. Και συνεχίζω. Φτάνω στη διασταύρωση και θέλω να πάω δεξιά. Ανάβω το φλας, πρέπει όμως να κόψω τη φόρα να πάω πιο σιγά. Πατάω συμπλέχτη τέρμα, λίγο φρένο να πάω πιο σιγά, προσπαθώ να μην το σταματήσω. Αφήνω το φρένο, βάζω την πρώτη ταχύτητα και εφόσον δεν έχει σταματήσει μπορώ να αφήσω μόνο λίγο το συμπλέχτη χωρίς γκάζι, εφόσον δεν έχει σταματήσει το αυτοκίνητο, και να συνεχίσω σιγά σιγά, έτσι, να ελέγξω πάλι τη διασταύρωση εδώ. Ωραία, και να ξαναπάω δεξιά. Είμαι με την πρώτη ταχύτητα. Θα πάμε πάλι να το κάνουμε σιγά σιγά. Και στρίβουμε. Κοιτάξτε και τα χέρια εδώ έτσι να τα μαθαίνετε. Έχω και βίντεο πως στρίβω το τιμόνι. Και τώρα γκάζι. Πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι, βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέχτη και πατάω λίγο γκάζι. Αυτή είναι η διαδικασία. Εάν θέλετε σταματάμε τώρα. Πατάω συμπλέχτη τέρμα και φρενάκι. Βγάζω κενό νεκρό και για εξάσκηση προσπαθώ να κάνω το ξεκίνημα που είναι πολύ βασικό, που φοβάστε όλοι. Δεν χρειάζεται όμως να κολλήσετε εκεί. Ξεκινήστε και πάτε σιγά σιγά με την πρώτη, κάντε κανένα 2 τετράγωνα και μετά σιγά σιγά θα περάσουμε να πάμε και στη δεύτερη και στην τρίτη και στην τέταρτη ταχύτητα. Πάμε. Πατάω συμπλέχτη, βάζω την πρώτη, ανάβω φλας αριστερό, ελέγχω και πατάω γκάζι και αφήνω λίγο το συμπλέχτη σιγά σιγά μέχρι εκεί που ξεκινάει το αυτοκίνητο. Έτσι, αυτό. Και αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά μετά, τελείως. Σβήνω και το φλας και θα πάω δεξιά. Αφήνω το γκάζι πάλι για να μην μου πάρει φόρα το αυτοκίνητο πολύ και πάω σιγά σιγά. Εάν δείτε τώρα ότι μέσα στη στροφή τρέχει το αυτοκίνητο, μπορείτε πάλι να πατήσετε, πάω ξανά δεξιά με φλας και έλεγχο, μπορείτε να πατήσετε το συμπλέχτη τέρμα και αν χρειαστεί και το φρενάκι. Δηλαδή αν πατήσω τώρα όπως προχωράω με την πρώτη το συμπλέχτη τέρμα, το αυτοκίνητο σιγά σιγά θα σταματήσει. Πατάω το συμπλέχτη τέρμα, κάποια στιγμή τελειώνει η φόρα και σταματάει. Αν δεν φτάνει αυτό, πατάω και το φρένο και σταματάω. Αυτό πρέπει να προσέξουμε. Πάμε μια ανακεφαλαίωση, σαν πρώτη φορά που μπαίνουμε στο αυτοκίνητο, είπαμε συμπλέχτης με το αριστερό, φρένο με το δεξί στη μέση και τέρμα δεξιά είναι το γκάζι. Ξαναδείχνω, συμπλέχτης, φρένο, γκάζι. Από αριστερά προς τα δεξιά, συμπλέχτης, φρένο, γκάζι. Πάω να βάλω λίγο και τις ταχύτητες να τις θυμηθούμε. Πατάω το συμπλέχτη για να πάω πρώτη αριστερά και πάνω πρώτη, για να πάω στη δεύτερη κρατάω αριστερά και κάτω η δεύτερη, για να πάω στην τρίτη κενό, πάει μόνο στο μοχλός δεξιά, πάνω είναι η τρίτη, κάτω είναι η τέταρτη και για να πάω στην πέμπτη κενό, δεξιά και πάνω είναι η πέμπτη. Για την όπισθεν στο δικό μου το αυτοκίνητο που είναι το Opel το Corsa, πατάω το κουμπάκι από κάτω και πάω το μοχλό αριστερά και πάνω είναι η όπισθεν. Και ξαναβγάζω το μοχλό, είτε με το κουμπάκι είτε χωρίς το κουμπάκι. Χειρόφρενο που είπαμε, για να το δέσω χωρίς το κουμπάκι, για να το λύσω, το σηκώνω λίγο, πατάω κουμπάκι και το κατεβάζω κάτω. Διακόπτης από εδώ πέρα, αριστερά είναι το φλας προς τα κάτω, ο διακόπτης ο αριστερός προς τα κάτω κάνει αριστερά, λίγο πάνω σβήνει και ξανά λίγο πάνω ανάβει το δεξί φλας και λίγο το αντίθετο σβήνει. Και από εδώ πέρα είπαμε ότι είναι διακόπτης για τα τζάμια. Το κάνω ένα κλικ επάνω, είναι η πρώτη σκάλα η διακοπτόμενη ανάλογα με την ένταση της βροχής, η δεύτερη θέση που είναι η συνεχόμενη και έχει και ξανά και τρίτη σκάλα να κάνει και άλλο πιο πάνω. Αυτό είναι που χρειάζεται να προσέξουμε στην αρχή, τα πρώτα βήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας.